So now it's time to fly. Nothing's gonna stop me now. Nothing's gonna stop me now. Nothing's gonna stop me now. Nothing's gonna stop me. Nothing's gonna stop me. Thank you, Peck. Πολύ δυνατό. Για μια βάθα έτσι. Σαν παίκτη. Ναι, είναι μπροστά. Δεν ξέρω. Ρε, είναι μπροστά. Κάποιος βλέπω μπροστά. Ελάτε, ελάτε! Κοιτάω από μακριά, δεν φαίνονταν αν είναι αγόρι ή κορίτσι. Μετά αρχίζουν και μας χαιρετάνε. Έρχονται πιο κοντά. Μόλις πάτησα το πόδι μου στη βάρκα, το Survivor 2021 πέρασε σαν flashback μπροστά από τα μάτια μου, αλλά τώρα έρχομαι να το κάνω ακόμα καλύτερα. Μετά από 4 χρόνια, αντίκρισα ξανά τη βάρκα που μας φέρνει στην παραλία μας. Πολύ ιδιαίτερα, ανάμεικτα συναισθήματα, γιατί θα το βιώσω ξανά με διαφορετικούς ανθρώπους αυτή τη φορά. Τάκη! Έλα, Τάκη, ήρθατε! Χαίρετε, ρε παιδί! Πρόσεξε! Καλώς ήρθατε, παιδιά! Η υποδοχή που είχαμε από την πλέον ομάδα ήταν απίστευτη, δεν το περίμενα. Περίμενα να μας περιμένουν στην καλύβα, χαλαρή κτλ. Και βγήκαν όλοι έξω στην παραλία, φωνάζανε, μας χαιρετούσανε. Ο Τάκης ανέβηκε πάνω στη βάρκα, μπήκε μέσα να μας χαιρετήσει. Πραγματικά ήταν η καλύτερη υποδοχή που θα μπορούσαμε να έχουμε σαν νέοι παίκτες. Δηλαδή, αυτός ο ενθουσιασμός και αυτό το αγκάλιασμα από όλους ήταν εκπληκτικό. Με έκανε να νιώσω κατευθείαν άνετος και χαρούμενος που είμαι στην πλέον ομάδα. 1, 2, 3, Μάρκιζες! 1, 2, 3, Κρις! 1, 2, 3, Κρις! Κερία! 1, 2, 3, Ρία! Έλα λίγο! Άρα, παιδιά, τι ωραία υποδοχή! Τι ωραία έκπληξη! Κρις, θα το ρωτήσω μετά γιατί το λένε Κρις. Τι Κρις, αφού Χρήστος σε βαφτίσανε. Κρις, τέλος πάντων. Ο Χρήστος και η Ρία, δύο πολύ καλά παιδιά, τους ξέρω και τους δύο απ' έξω, τους έχω γνωρίσει, έχουμε συστηθεί. Τώρα αγωνιστικά δεν ξέρω πώς είναι, θα τους δούμε αύριο στην ασυλία. Ετοιμαστείτε να δείτε βίλα πρώτων προδιαγραφών. Πώς την ονομάζουμε, Κρίτη. Το παλάτι, δεν μπορούμε να ξαπλώσουμε πάλι. Σιλουλαγκούν. Κουζίνα είναι αυτό το ταυτιστικό. Είναι παγκάλια που θα φτιάξει. Εδώ μαγειρεύουμε. Αυτά χτες τα κάνουμε τα παγκάλια. Πιάσαμε και το πρώτο τραπέζι σήμερα. Το πιάσατε. Δηλαδή πραγματικά ούτε να το ξέρετε. Ένα μικρό δηλαδή. Με έπιασε αυτή η προσμονή να γνωρίσω τα παιδιά και από την άλλη, εντάξει, ένας καινούριος κύκλος ανοίγει. Να ρωτήσω κάτι. Είδατε ποιοι άλλοι δύο πήγαν στην άλλη ομάδα, ξέρετε κάποιους παίκτες εσείς? Ένας μπήκε μόνο από την άλλη ομάδα. Άντρας, γυναίκας. Ο Κόρο. Έλα. Απέναντι. Αν ρωτάω εγώ τα πιο σημαντικά. Λοιπόν, θέλω να αγωνιστώ. Θέλω να δώσω τον καλύτερό μου εαυτό, να βοηθήσω την ομάδα μου. Ελπίζω να φέρω νίκη για να τους ικανοποιήσω περισσότερο και να βρω έτσι πολύ γρήγορα τα πατήματά μου. Είμαστε μαζεμένοι γύρω από τη φωτιά και βλέπουμε ξαφνικά να φτιάχνει μια βάρκα και πάνω να είναι ένας τύπος με μια κοτσίδα και το μαλλί να ανεμίζει όπως είναι το δικό μου τώρα. Έλα ρε Μούνο!
Ξαφνικά, εκεί που καθόμαστε, βλέπω μία βάρκα και βλέπω πάνω τη φιγούρα του κόρου. Σηκώνομαι, κοιτάζω, ήταν όντως ο κόρο, φωνάζω «Κόγο, κόγο, ρε κόρο!» Τι λέτε! Έλα, Φράγκη, εσύ καλώς είστε! Πώς είστε! Πού είσαι ρε ψαρά! Και θέλαμε ένα καλό ψαρά, αυτό λέγαμε. Τι κάνεις! Καλά είσαι! Πού είσαι, μωρή Διάδα! Τι κάνεις! Με το που κατέβηκε από τη βάρκα, έτρεξα στην αγκαλιά του. Πραγματικά αισθάνθηκα μεγάλη χαρά γιατί είναι ένα παιδί που είχαμε περάσει τόσα πολλά μέσα στο παιχνίδι. Καλά, εσύ. Πού είσαι, ρε ψάρε, τι ίδια εδώ. Πού είσαι, πεινάτε. Καλώς ήρθες. Μα βρίσατε, βλέπω. Φτάνω στο νησί, επιστροφή στη φύση λοιπόν, μετά από 2 χρόνια. Και με το που πάτησα είδα κατευθείαν χαμογελαστές φατσούλες. Γνώριμα πρόσωπα. Επιστροφή στη φύση. Έλα, κάτσε τη φωτιά σου, έλα. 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 Πώς φαίνεται η καλύβα μας? Άστο. Τέλεια. Βίλα είναι. Βίλα. Χαμηλή βέβαια λίγο. Ναι, όχι, την κάναμε για να φύγει το νερό. Αυτά τα είχαμε κάνει. Είναι η έχουμε διαβάσει. Και επιστρέψαμε εδώ ξανά, στη φύση, στα κουνούπια, στις μύγες. Μου λείψανε. Καλώς ήρθα, καλώς σας βρήκα. Μου πεις το μεταγιόν από το προηγούμενο. Ναι, ρε. Αλήθεια. Δεν το έβγαλε ποτέ. Ναι. Δεν το έβγαλα ποτέ. Το μαλλί δεν το κόψα ποτέ. Εγώ βέβαια δεν τον είχα γνωρίσει εκτός Survivor. Τον γνωρίζω σήμερα. Αλλά από την πρώτη μου άποψη και την πρώτη ματιά θεωρώ ότι είναι ένα πολύ καλό παιδί. Δεν νομίζω να αλλάξω άποψη. Εύχομαι να μην αλλάξω. Από την πρώτη άποψη βλέπω ένα παιδί που είναι πολύ αγνό. Ξέρουμε ότι δεν θα πεινάσουμε. Ξέρουμε τι ψάρια έβγαζε. 40 κιλά ψάρια, σμέρνες εδώ, τις είχε στείλει γύρω από το λαιμό του. Θυμόμαστε πολύ καλά ποιος είναι ο κόρο με το ψάρεμα. Δεν ξέχασες την τέχνη στο ψάρεμα. Θέλω να σου πω κάτι, ότι έχω σταματήσει πλέον να ψαρεύω. Και όντως, και θέλω να καλλιεργήσουμε φέτος. Θα έχει φασολάκια, μαρούλια. Σήμερα ήρθε ένας καινούριος παίχτης στην ομάδα μας, ο κόρο. Όλα τα παιδιά χαρήκανε πάρα πολύ όσοι τον έχουν ζήσει. Μάλιστα, ο Σπύρος μου έλεγε. Τέλος, δεν θα ξαναπεινάσουμε ποτέ. Και εγώ το είχα αυτό στο μυαλό μου από όσο είχα δει με τα σαλάχια που έβγαζε, το ψάρεμα. Συζητήσαμε κιόλας λίγο, γιατί και εμένα είναι το χόμπι μου το ψάρεμα. Είναι πολύ ευχάριστο αυτό. Πεινάς πολύ. Εντάξει. Έχω φτιάξει καμάκι, σε περιμένει. Ναι, δεν έχουμε. Άντε, μην κάθεσαι, πεινάμε. Με καμάκι ξεκινήσαμε και εμείς. Φίλε μου, κάτι θα σε γνωρίσουμε, να σε δούμε και εμείς που δεν σε ξέρουμε. Ξαφνικά όλοι μου λένε, ο ψαράς μας. Πεινάμε, θέλουμε ψαράκια να φάμε κτλ. Και τους λέω, όπα παιδιά, όπα, φασολάκια φέτος, μαγουλάκια θα καλλιεργήσουμε, δεν έχει ψάρι, τέλος. Ό,τι φάγαμε, φάγαμε το 21, τα έχουμε ρημάξει όλα. Οπότε σκέφτομαι φέτος να μην ψαρέψω. Κάνω και μια γύρα, Αφροδίτη, μας τον άνθρωπο. Φυσικά κάνω πλάκα. Αλλά ήθελα να δω λίγο τις αντιδράσεις τους. Παγώσαν όλοι. Ευτυχώς καταλάβαν ότι αστειευόμουνα. Και ότι πιθανόν να έχουμε θαλασσινά φέτος ξανά.